Αυτός που πουλούσε το Τζίμινι το μαύρο ήρθε. Εδώ είναι. Δίπλα σου. Τώρα περίμενε. Δεν το πούλησε. Για το Θάρο λέει. Δεν έχει πόρτες να μπει καμία πέτρα μέσα. Σταμάτα. Το δάχτυλο βγάλε από την κάμερα. Κοίτα αυτό το αυτοκίνητο, κοίτα τι κλειδί είναι και πώς το πάει ο Μπούστης. Εγώ τρώξα τον νεύρο. Αν μπορώ. Μη μιλάτε παιδιά. Είναι πολύ πλάγια και βαράει το αυτοκίνητο τέτοιο. Λοιπόν, τι πειράζει. Πάρε πίσω εργάτη. Τι προστείνω, τι θέλεις. Πίσω μπρος τώρα μάλλον. Μανώλο, κοίτα. Φέρε τον εργάτη από εδώ και δέσε με εκεί. Φέρε τον εργάτη. Όχι, διαγράψτε λεπτούς σου ρε. Γιατί ρε μου. Γέμισε.